Είσαι μάνατζερ ή βρίσκεσαι σε ηγετική θέση, σε αποφεύγουν όλοι στη δουλειά και εσύ δεν μπορείς να καταλάβεις το γιατί. Ίσως να λειτουργείς με εγωκεντρική μοιοπία, δηλαδή να βλέπεις τα πράγματα μόνο από τη δική σου οπτική και να μην είσαι ανοιχτός και να μην αντιλαμβάνεσαι τη σκοπιά των άλλων. Αυτό φυσικά και έχει επιπτώσεις σε ένα εργαζόμενο. Δημιουργούνται συνεχώς εντάσεις μέσα στην ομάδα, παρεξηγήσεις στην επικοινωνία, χαμηλή ομαδικότητα και σε απομονώνουν, περιορισμένες ευκαιρίες ανάπτυξης, στρες και απογοήτευση. Η λύση βρίσκεται στην ανάπτυξη της συναισθηματικής σου νοημοσύνης, στο να μάθεις να ακούς ενεργά τον συνομιλητή σου, στο να δεις τα πράγματα από την οπτική του άλλου, να αναπτύξεις την ενσυναίσθησή σου, να χτίσεις επικοινωνιακές δεξιότητες και να μάθεις να χτίζεις γέφυρες με τους γύρω σου. Είμαι η Πολύμνια Παδεράκη, προπονήτρια προσωπικής και επαγγελματικής ανάπτυξης. Αν σε ενδιαφέρουν όσα ανέφερα, μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μου.